και φίλοι, εδώ από το κλειστό του Αγίου Νικολάου, όπου σήμερα έχουμε τον επαναληπτικό αγώνα για την φάση του 32 σε Development 2 League, με τους Boom Sakalaka να αντιμετωπίζουν τους Flint Tropics. Το παιχνίδι ξεκίνησε με τους σημερινούς υπεδούχους να έχουν την πρώτη κατοχή στην αναμέτρηση. Αυτό το μάτς το οποίο οι Flint Tropics θα κληθούν να υπερασπιστούν το προβάδισμα των 10 πόντων που έχουν τα βάτζα από το πρώτο παιχνίδι, εκεί όπου επικράτησαν τον Boom Sakalaka με 64-54, ενώ από την άλλη οι γηπεδούχοι, οι υποψημοί γηπεδούχοι, θα παλέψουν για να ανατρέψουν την εις βάρος της διαφορά και να, αν θέλουν, να πάρουν την πρόκληση καλύτερους 16 της κατηγορίας. Θα δούμε λίγο και τις πεντάδες. Λάσκος, Μαρκουλής, Κυρίμης, Βούρβουλας και Φλόκας ξεκινούν για τους γηπεδούχους, ενώ από την άλλη έχουμε Βασίλη και Σεράφιν, Κατζηρούλη, Γράσο, Σκαμαντζούρα και Χατζινάκη. Ακόμα καμία από τις δύο ομάδες δεν έχει καταφέρει να σκοράρει σε αυτό το πρώτο λεπτό που έχουμε διανύσει. Γατζηρούλης αφήνει τον Σκαμαντζούρα. Θα πάρει ο Γατζηρούλης, φτάνει μέχρι μέσα. Ανοίγει το σκορ όσο να έχουν Γατζηρούλης για το 0-2. Τον Σακαλάκα τώρα στην επίθεση. Φλόκας άφησε στον Κυρίμη, αυτός πιο έξω. Ένα σούτ από το πλάι, ο Λάσκος αστοχή. Μάζεψε ο Σκαμαντζούρας. Γατζηρούλης, του δίνει ξανά. Θα γεννήσει ο Σκαμαντζούρας, παίρνει ο Χατζινάκης στην κορυφή. Σούτ για δύο μπροστά στον Κυρίμη, δεν μπορεί να βάλει το καλάθι. Πήρε ο Μαρκουλής, ο οποίος κατεβάζει τώρα. Θα πάει μέχρι το τέλος του δρόμου και θα ισοφαρίσει για το 2-2. Πάνε το Ρόδι και η γηπεδούχη. Σκαμαντζούρας, Γατζηρούλης. Πρόλαβε την μπάλα ο Γράσος. Χέρι θα πετάξει την μπάλα, ο Χατζινάκης θα βρει τον στόχο για το 2-4. Λόκας. Κυρίμης του δίνει το σκριν. Πήρε ο Λάσκος, προσποιείται, μπάλα πιο έξω. Αστόχος του τριών πόντων, το αμυντικό rebound από τον Σεράφιν Γατζηρούλη. Μια μακρινή πάσα με στόχο τον Βασίλη Γατζηρούλη. Ωραία, θα βγει εδώ ο εφηδιασμός, καλάθι και φάουλ. Με το ένα χέρι και στον αέρα ο Σκαμαντζούρας πρόλαβε και βρήκε την πάσα για τον Γράσο. Αυτός άρχισε την μπάλα στο καλάθι και τώρα έχει και ευκαιρία για μια συμπληρωματική βολή. Στο 2-6 βρισκόμαστε πλέον. Αστοχή, Σκαμαντζούρας όμως ανανεώνει. Βρήκε τον Γατζηρούλη, έχει φτάσει κοντά στη ρακέτα, κλείθηκε όμως. Σεραφείμ Γατζηρούλης τώρα, ψάχνει λίγο χώρο που τον φτιάχνει ο Βασίλης Γατζηρούλης. Έκανε μια έξτρα τρίπλα, τελείωσε ο χρόνος της επίθεσης. Ο Ρουβέν έχει σηκωθεί για να εκτελέσει νωρίτερα. Ο Βασίλης Γατζηρούλης δεν το έκανε, πέρασε και να εκμεταλλευτεί η ευκαιρία και το 2-6 παρέμεινε. Μπουρμπουλας. Φλόκας βλέπει τις κινήσεις, παίζει με τον Κυρίμη. Λάσκος αφήνει και πάλι στην περιφέρεια. Κυρίμης θα εκτελέσει για να τρεις και θα το βάλει. 5-6. Αυτό είναι και το πρώτο τρίποντο που βλέπουμε στο σημερινό παιχνίδι. Θα έρθει διαχείρος Κυρίμη, ο οποίος παίρνει την ομάδα του στον πόντο. Βασίλης Γατζηρούλης από κοντά, φύγει στον Σκαμαντζούρα. Είναι μόνος του ο Γράσος, θα πάρει ένα κοντό σουτ. Το πάρα θα καταλήξει και εκτός αγωνιστικού χώρου στην συνέχεια. Συνέχεια με Φλόκα.
του δίνει ξανά. Βγαίνει δυναμικά εκεί ο Χατζηνάκης. Από τα δικά του χέρια πέρασε εκτός η μπάλα. Και αφήνει 10 δευτερόλεπτα τώρα στους αντιπάλους του. Τώρας με τον Κατζηρούλη μπροστά του. Θα εκτελέσει για 3 αστοχή. Εκείνη μόνος του ο Σταματζούρας. Μαζεύει έναν όχι στο rebound. Αφήνει τον Γράσο να λαμβάνει να κατεβάσει. Μπάλα και πάλι έξω στην κορυφή. Χατζηνάκης με πλάτη. Βλέπει τις επιλογές του έξω. Ο Κατζηρούλης πάει από τα δεξιά με τον Κυρίμη κολλημένο πάνω του. Πολύ καλή άμυνα. Ο Ματζούρας δεν βρήκε στο Στεφάνι μπάλα. Χατζηνάκης είναι εκεί για τη δεύτερη ευκαιρία. Και θα κάνει το 5-8. Μαρκουλής. Φλόκας βρήκε λίγο χώρο. Δεν έκανε καλό σύκομος. Γράσος παίζει γρήγορα με τον Κατζηρούλη. Έχει την επιλογή του Χατζηνάκη. Προτιμάει να τελειώσει μόνο στη φάση και πολύ καλά κάνει. Θα γράψει το 5-10. Μαρκουλής στην άλλη πλευρά. Πάσα του δεν πέρασε. Έγινε το λάθος. Γράσος θα τρέξουν και πάλι στον ευνηδιασμό οι άσπροι και θα τελειώσει με την ευκαιρία και αυτή η φάση. Για χειρώσου Γράσου. 5-12, δυναμικό ξεκίνημα στην αναμέτρηση από τους Φιλτρόπικς, οι οποίοι δεν είναι αποφασισμένοι να πάρουν την νίκη και σε αυτή την αναμέτρηση. Μπουρμπουλάς θα χάσει, εξακολουθούν να πέφτουν σε λάθη οι σημερινοί κυβερνούχοι. Έγινε το λάθος όμως και στη συνέχεια από τον Κατζηρούλη. Αυτός βιάστηκαν να τρέξουν οι Φιλτρόπικς και σε αυτή τη φάση δεν την είχε. Και έγινε το φάουλ στην συνέχεια. Αλλαγές και για τις δύο ομάδες. Ταρατζής και Λιανοστάθης πέρασαν στο μάτι για τους Φλιντρόπικς, ενώ από την άλλη έχουμε τον Κοτέα. Απάντα υπάρχει για πρώτη φορά σήμερα. Κυρίμης. Φλόκας υπό ασφυκτική πίεση, δεν θα εκτελέσει σωστά. Αλλά έξω ο Κυρίμης στο 1 δευτερόλεπτο προλαβαίνει στο τσακτορολόι. Μάζεψε ο Καρατζής. Δεν βάζει κιόλας ο ίδιος. Πάλι Καρατζής. Πάει στο φλότερ το οποίο θα βρει στόχο. Συνδέεται με το καλάθι και αυτός. Για το 5-14 στο σύν 9 πλέον. Έχουν φτάσει οι Φλιντρόπικς από το 6, από το 5-6. Έχουν κάνει ένα σερί 8-0. Μπορούν να τα ανεβάσουν κι άλλο και θα το κάνει ο Κατζηρούλης. Θα φτάσει μέχρι το τέλος του δρόμου, κερδίζοντας και το φάουλ. 5-16 πλέον. Στο σύν 11. Οι Φλιντρόπικς σε διψήφιο αριθμό διαφορά νωρίς το μάτς. Θα η αλλαγή ο Κατζηρούλης, ειδικά έχει κουραστεί. Αστοχή στην βολή. Μάζεψε ο Ποτέας. Βαλάει την μπαλά. Πίνει στον Μπούρμπουλα. Θεοδόρου στον Φλόκα. Στην Μαρκουλή με συγχωρείτε. Είναι ο Καρατζής ο οποίος έκλεψε. Θα περάσει το κέντρο. Με δύο παίχτες μπροστά του. Χατζηνάκης πήρε. Πίση Κατζηρούλης από κοντά θα σκοράρει. 5-18. Μπούρμπουλας εκτελεί με δύο μπροστά του, το βάζει και δίνει ανάσα στους Μπούμψα Καλάκα, οι οποίοι είχαν συγγύσει για πολλά λεπτά. Θα γίνει τώρα το 8-18, στρογγυλά στους 10 από τους διαφορά. Ενώ μπήκαμε στο τελευταίο δίλεπτο της πρώτης περίοδου. Χατζηνάκης από μέση απόσταση, 8-20. Και έχουμε και το πρώτο time out για τις Μπούμψα Καλάκα. Yeah.
συνέχεια στην δράση. Μετά και το time out των Boom Shakalaka. Βλέπουν τους Flint Tropics να έχουν πει αποφασισμένοι στο παιχνίδι. Προηγούνται 8-20. 1-38 να απομένει ακόμα για την ολοκλήρωση της πρώτης περίοδου. Εδεύεται αλλά κρατάει ο Χατζη Θεοδόρου. Μπαλά πάει στον Μαρκουλή. Τα 3 δευτερόλεπτα θα σηκωθεί εκτός ισορροπίας. Δεν μπορεί να βρει τον δρόμο προς το καλάθι. Κατεβάζει ο Γιαροστάθης. Πατινάκης. Έχει φτάσει κοντά στη ρακέτα. Έχει πάρει καλύτερη θέση ο Τσέκερης. Θα κερδίσει και το φάουλ τον αντίπαλό του, τον οποίο είχε κλειδώσει εκεί στην πλάτη του. Καρατζής στα 9. Διαρροστάτης θα εκτελέσει χωρίς δεύτερη σκέψη. Το rebound που θα καταλήξει στα χέρια του Κατηρούλης. Σεραφείμ Κατηρούλης ανανεώνει την επίθεση για την ομάδα του. Τρίποντο του Καρατζή. Τώρα θα πάρουν οι γηπεδούχοι. Σαραντόπουλος θα βγει στην άλλη πλευρά. Πέσει στο παρκέ. Είναι καθαρή όμως η άμυνα τον Σεραφείμ Κατηρούλη. Διαρροστάτης που βάλει την μπάλα. Τσεκερίς θα αφήνει έξω. Καρατζής θέλει να πλησιάσει, θα τα καταφέρει, δεν θα καταφέρει όμως να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Ζήτησε φάουλ, δεν υπήρξε κάτι. Χατζη Θεοδόρου, 28 δευτερόλεπτα ακόμα στο δεκάλεπτο. Τρίποντο του Κούρμπουλα, αλλοιώθηκε η προσπάθειά του. Χατζη Θεοδόρου θα πάρει και αυτός ένα σουτ και θα το βάλει. 11-20. Επέμειναν πίσω από τα 6-75 η Μπούμψα Καλάκα. Δικαιώθηκαν 10 δευτερόλεπτα τώρα για τους άσπρους. Ο Καρατζής στα 7 βρήκε εξαιρετικά τον Σεραφείμ Κατηρούλη. Τρομερό καλάθι. Το Μπρούμπλας θα κάνει κάποια επίθεση. 11-22 είναι το σκορ μετά το πέρας της πρώτης περίοδου. Ξεκίνησε μόλις και η δεύτερη περίοδος. Στο 10-22 έχουν καταφέρει να βρεθούν οι Flint Tropics. Διψήφια διαφορά υπέρ τους. Με 10 πόντι χωρίς τους δύο ομάδες. Υπενθυμίζω ότι στο πρώτο παιχνίδι οι Flint Tropics είχαν καταφέρει να επικρατήσουμε ένα συν 10. Οπότε τώρα η συνολική διαφορά είναι στο συν 21. Μπούρμπουλας θα το πάρει το τρίποντο. Δεν βρήκε στόχο, μαζέψε ο Θεάς. Θέλει και πάλι την μπάλα στα χέρια του ο Μπούρμπουλας για να επιχειρήσει ακόμα ένα σούτ. Η ίδια η κατάληξη όμως. Κατζηρούλης, θα φύγουν και πάλι στο ανοιχτό γήπεδο οι φιλοξενούμενοι. Ο Τζαμπτής αυτή τη φορά θα αφήσει την μπάλα στο καλάθι για το 11-24, όποτε έχουν ευκαιρία οι Flint Tropics προσπαθούν να ξεσηκωθούν. Στην άλλη πλευρά όπως θα κάνουν και τώρα με τον Τζαμτζή. Πάλι να είναι ο αποδέκτης της πάσας. Θα τελειώσει και αυτή την φάση με επιτυχία. Για το 11-26 δεν έχουν βρει μέχρι στιγμής αντίδοτο σε αυτούς τους ευνηδιασμούς οι γηπεδούχοι. Και η διαφορά μεγαλώνει. Ωραία συνεργασία του Μπούρμπουλα με τον Αγγελάκη. Κέρδισε το φάουλο ο τελευταίος τον Σεραφείμ Κατζηρούλη, ο οποίος αμέσως σηκώνει το χέρι του. Είναι το πρώτο ομαδικό αυτό για τους φιλοξενούμενους. Αγγελάκη στη γραμμή. Σωστή στην πρώτη. Για το 12-26. Βάζει και την δεύτερη. Για το 13-26. Κατεβάζει ο Γιαροστάθης. Τσεκέρης είναι κοντά του. Και ο Τζαμτζή στα αριστερά. Και πάλι μπάλα στον Τζαμτζή. Κατηρούλης έχει βρεθεί κοντά. Πήρε την μπάλα στα χέρια του και από εκεί δεν έχει κανένα θέμα να αφήσει την μπάλα στο καλάθι. Σεραφείμ Κατηρούλης, ο οποίος έχει γίνει πελάς με τις στιγμές για την άμυνα των Μπούμψα Καλάκα. Τρομερή πάσα του Μπούρμπουλα. Φτάσε κοντά ο Αγγελάκης. Δεν σκόραρε. Καροστάφης.
Τσέκερης. Τζαμτζής, δεν θα το πάρει η Ελλάδος, άφησε, έκανε το κόψιμο, τον έχασε η άμυνα των Κυπρεδούχων και διαμόρφωσε το 13-30, αν δεν κάνω λάθος πρέπει να είναι και το πρώτο καλά στην Γιαροστάφη. Κουρβουλάς, εκτελέσει, βρίσκει σίδερο. Ανεβάζει ο Γιαροστάφης γρήγορα. Τζαμτζής, κυρία από το πλάι. Μάζεψε ο Σαραντόπουλος και παίζει με τον Κοτέα. Μην με συγχωρείτε, τον Χατζηδοδόρη. Κελάκης για δύο. Δεν παίρνει το καλάθι. Δεν θα ρίξει καθαρί στο rebound. Γιαροστάθης σταματάει την τρίπλα, παίζει με τον Τσέκερη. Τζαμτζής ψάχνει επιλογές, Τσέκερης είναι εκεί. Θα πετάξει την μπάλα κάπως άτσα, αλλά ζητάει και συγγνώμη από τους συμπαίκτες του. Θεοδόρου. Σαραντόπουλος με τον Γιαροστάθη πάνω του. Λέει και πάλι τον Χατζη Θεοδόρου. Κουρβουλάς. Είναι Ευθυμιόπουλος εκείνον. Μάζεψε ο Κατσιρούλης. Αναλαμβάνει ο ίδιος να κατεβάσει. Και τώρα περνάει το κέντρο. Έχει τον Κουρβουλά ψηλά πάνω του. Γιαροστάθης πάει από τα δεξιά. Τσεκέρης για δύο. Για ένα καλό το σουτ. Μάζεψε ο Αγγελάκης. Παραμένει το 13-30. Θα γίνει το κρέσμα από τον Γιαροστάθη. Τζαμτζής έχει κάνει την κίνηση. 2-1-2-1-1. Δεν μπορεί να κάνει τίποτα και ο Κούρβουλας. 13-32. Αυτός είναι ο έκτος πόντος του Τζαμτζή στην δεύτερη περίοδο. Έχει προσφέρει πάρα πολλά από τη στιγμή που πέρασε στο παρκέ. Ο παίκτης των Φιλιτρόπικς, φλότερα από τον Σαραντόπουλο, χωρίς αποτέλεσμα. Τσεκέρης. Παίζει με τον Τζαμτζή. Κάνε το κόψο με Θημιόπουλος, θέλει να περάσει ανάμεσα από δύο, θα κάνει βήματα. Νέα πρόσωπα τώρα στο μάτς και για τις δύο ομάδες. Ο Αλεφαντίνος επιστρέφει στο μάτς. Βασικά περνάει στο μάτς. Για τους Μπούμ Σακαλάκα, ενώ από την άλλη έχουμε την επιστροφή των Χατζινάκη και Σκαματζούρα. Σαραντόπουλος. Ο Τέας από την κορυφή. Αστοχή. Θημιόπουλος προλαβαίνει. Βράσος και αυτός έχει επιστρέφει για τους άσπρους. Κύριος Καματζούρας για τρεις, θα εκτελέσει. Ανενόχλητος ο Κορτέας μαζεύει, αφήνει στον Χατζη Θεοδόρου. Σαραντόπουλος. Σκάσε την πάσα του για τον Αγγελάκη, ο οποίος έχει βάλει στην πλάτη του τον αντιπαλό του. Σαραντόπουλος θα πάρει το τρίποντο και θα βρει στόχο. 16-32. Χατζινάκης. Ευθυμιόπουλος, Τζαμτζής από το ύψος της βολής. Είναι άστοχο το σουτ του Αλεφαντίνος. Μάζεψε. 4-35 ακόμα για το ημίχρονο. Στο 16-32 βρισκόμαστε. Ψηλά υψώνει, δεν θα μπει το καλάθι, κρίμα. Θα ήταν ένα highlight αυτό. Η συνεργασία Σαραντόπουλου και ποτέ δεν βγήκε όμως. Δεν έφτασαν μέχρι το τέλος οι γηπεδούχοι. Είναι το κλέψιμο με τον Αλεφαντίνο να αφήνει στον Κοτέα. Ωραία περιστροφή, τρομερή κίνηση, όχι εξίσου καλή. Η εκτέλεση από τον ψηλό. Κατινάκης, γρήγορη επίθεση από τον Φιλιτρόπικς, η οποία θα φέρει και ένα γρήγορο καλάθι. 16-34. Και στην περιφέρεια ο Χατζη Θεοδόρου. Μάσα καταλήγει στην κερκίδα. Έχει παρέμβει όμως ο Τζαμτζής. Θημιόπουλος θα περάσει εκτός. Στην θέση του ο Καρατζής.
7 δευτερόλεπτα τώρα το ρολόι για την επίθεση των γηπεδούχων. Υπάρχει φάουλ από τον Καρατζή. Βρήκε και στην πλάτη τον αντίπαλό του. Και έτσι ανανεώνεται το ρολόι στα 14 δευτερόλεπτα ξανά. Αλεφαντινού θα επαναφέρει. Βλέπει την κίνηση του Σαραντούπουλου. Αυτός παίρνει. Έκοψε ο Αλεφαντινός, δεν μπορούσε να τον βρει κάποιος. Σαραντόπουλος βρέθηκε κάτω από την ρακέτα. Τον βρήκε ο Γράσος αφελά του. Και έτσι έγινε το τρίτο ομαδικό. Ενώ έχουμε και διακοπή για time out. Στη γραμμή ο Σαραντόπουλος για να εκτελέσει τις βολές αυτό που κέρδισε νωρίτερα πριν το time out. Είναι άστοχος στην πρώτη. Παραμένει το 16-34. Θα βάλει την δεύτερη για το 17-34. Και στην θέση του περνάει ο Φλόκας τώρα. Για στον Ήβρο την άμυνα τον Μπουμψακαλάκα έφτασε κοντά, καθώς είδε ότι δεν είχαν οργανωθεί πέφτος των γηπεδούχων. Καρατζής με αυτοθυσία εκεί θα μαζέψει παγίδα επάνω στον τον Καρατζή. Υπάρχει φάουλ. Διαμαρτύριες από την πλευρά του Καρατζή. Στο πλάι θα πάει ο Χατζηνάκης για να επαναφέρει. Σκαματζούρας είναι και πάλι στην περιφέρεια. Θα συνεργαστεί με τον Τζαμτζή. Ωραία, θα αλλάξουν την μπάλα οι δυο τους. Δεν έρθει το καλά θερθικά ούτε στη συνέχεια από τον Τζαμτζή. Έχει και τρίτη ευκαιρία, θα κοπεί όμως. Ο Ποτέας ήταν εκεί να του κλείσει τον δρόμο προς το καλάθι. 10 δευτερόλεπτα ακόμα για τους άσπρους. Τζούρα στα 9. Σε τον Γράσο. Πάλι στο Ματζούρα. 2 δευτερόλεπτα. Δεν έχει δει το ρολόι ο Γράσο. Ολοκληρώθηκε ο χρόνο επίθεση. Χωρίς να εκτελέσουν καν. Fleet Tropics. Αρτσοδόρου. Προλαβαίνει το Τζαντζή. Και σκοράρει για το 19-34. Γράσος. Πάει και λίγο πιο πίσω, αφήνει στο Τζαμτζή τώρα. Αυτός βρίσκει χώρο για ένα δίποντο. Μπάλα που θα καταλήξει στα χέρια του Γράσου. Θα τυνάγει στα αριστερά. Μπερδεύτηκε και με τον Τζαμτζή, ο οποίος έπεσε πάνω του. Κακό το σούτ στη συνέχεια, μαζεύει ο Ποτέας. Αγγελάκης με τον Φλόκα. Παίρνει το σκρίνο Φλόκας. Θέλει να συνεργαστεί με τον Αγγελάκη. Αυτός γυρίζει, βλέπει μόνο στους πανέλες γύρω του. Τελικά θα γίνει το κλέψιμο. Καρατζή στην άλλη πλευρά. Μπερδεύεται στην τρίπλα. Υπάρχει φάουλ από τον Χατζηθεοδόρου. Σπρόξιμο όπως λέει ο ρέφερι. Ενώ έχουμε time out για τους Flint Tropics. Συνέχεια στη δράση, τελευταίο 1,5 λεπτό στην δεύτερη περίοδο. Στο 19-34 βρισκόμαστε. Σεραφείμ Κατζηρούλης. Θα γυρίσει, θα πάρει μια δύσκολη προσπάθεια, αλλά θα καταλήξει στο στόχο. 19-36. Πάρα πολύ καλή δουλειά από τον Σεραφείμ Κατζηρούλη μέχρι στιγμής. Σε την πάσα ο Φλόκας, δεν βγήκε η επίθεση. Αλεφαντίνος κόβεται αρχικά, κρατούν όμως οι γηπεδούχοι. Ενώ μπήκαμε στην τελευταία 55 δευτερόλεπτα. Φλόκας πάσα πίσω από την πλάτη. Ποτέ θα εκτελέσει, δεν θα το βάλει όμως. Για
πίσω από τα πόδια του Αλεφαντινού. 16 δευτερόλεπτα στο ρολόι, ενώ κάτι πάνω από τώρα οι δύο διαιτητές. Να δούμε με τι έχει να κάνει. Συνεχίζεται κανονικά το παιχνίδι στα 16 δευτερόλεπτα. Το χρονόμετρο της επίθεσης, 38 δευτερόλεπτα για το ημίχρονο. Σεραφείμ Βατζηρούλης, Βασίλης με συγχωρείτε. Τρίποντο από τον Καρατζή, όχι καλό. Από τον Αντινάκη στην συνέχεια άσογο επίσης το σούτ, ενώ επιθετικό rebound κάνει στη γραμμή των βολών τον Βασίλη Κατζηρούλη για το ζευγάρι βολών του. 21 δευτερόλεπτα στην συνέχεια θα απομένουν για όποια ομάδα έχει την μπάλα στην κατοχή της. Ευχαριστώ ο Βασίλης Κατζηρούλης στην πρώτη βολή. Με το 19-37 μέσα και η δεύτερη. 2 στις 2 για το 19-38. Γουρμπουλας. Τελευταία επίθεση, η οποία είναι για τους γηπεδούχους. Γουρμπουλας κρατάει στα 11. Βλέπει τις κινήσεις. Θέλει να συνεργαστεί με τον Κωτία. Δεν θα αποτρέψει το λάθος όμως ο παίκτης των Μπούμπουσα Καλάκα. Αλεφαντίνος πετάει εκτός την μπάλα στην συνέχεια και αφήνει με 2 δευτερόλεπτα τώρα τους Flint Tropics. Κατζηρούλης πρόλαβε το ρολόι, αστόχησε όμως και με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώνεται το πρώτο ημίχρονο με το σκορ να δείχνει 19-38. Επιστρέψαμε και πάλι εδώ στο Κρίστο του Αγίου Νικολάου, όπου ξεκίνησε και το δεύτερο ημίχρονο της αναμέτρησης ανάμεσα σε Μπούμπουσα Καλάκα και Flint Tropics, με τους σημερινούς φιλοξενούμενους να κυριαρχούν μέχρι στιγμής. 19-38 δείχνει ο φωτεινός πίνακας. Κατζηρούλης τώρα έχει την ευκαιρία να ανεβάσει το σκορ. Θα το κάνει ο Φιλιόπουλος όμως με το follow. 19-40 πλέον. Μπούρβουλας. Έσπασε για τον Κωτέα. Τρίποντο του Μαρκουλή, εύστοχη. 22-40. Γράσος. Θέλει να παίξει με τον Κατζηρούλη, θα τον βρει. Πάνω το Κυρίμης, υπάρχει φάουλ. Στοβεί αμέσως ο αντίπαλος να τον σηκώσει, ενώ και ο Μαρκουλής θα δίνει 4. Δύο βολές τώρα για τον παίχτη των Flint Tropics. Αυτό είναι και το δεύτερο φάουλ. Η κύριε με επίσης. Έξω πρώτη βολή. Χάνει και την δεύτερη. Αλλά είναι εκεί ο έντερος Κατζηρούλης, ο Σεραφείμ. Για να φέρει νέα 14 δευτερόλεπτα στην ομάδα του. Βασίλης Κατζηρούλης θα γυρίσει, έχει κάνει βήματα. Στην Παλατινάδο πήγε να σηκωθεί για να εκτελέσει. Ο Τέας αφήνει στον Μπούρβουλα. Θα πάρει μια τρίποντη εκτέλεση αυτός. Αστοχή όμως και μαζεύω για Ροστάφης. Πασαρέ στον Κατζηρούλη. Έχει επιλογή για αυτός να βγάλει και πάλι την παλά στην περιφέρεια. Έχει τραβήξει δύο παίκτες πάνω του. Κατοχή είναι για τους Μπούμπουσα Καλάκα. Συνεχίζεται το παιχνίδι χωρίς κάτι το αντικανονικό. Λόκας. Φεύγει τον Λιαλοστάφη αλλά και τον Εφημιόπουλο και θα φτάσει μέχρι το τέλος.
24-40. Γράσος. Βασίλης Γκατζηρούλης. Καλή άμυνα από τους γεπεδούχους. Παίρνει στην άλλη πέρα. Ο Μαρκουλής δεν μπορεί να το προλάβει κανείς. 26-40. Και έχουμε time out για τους Flint Tropics. Καθώς βλέπουν που μισά καλά κανένα έχουν ξεκινήσει καλύτερα στο τρίτο δεκάλεπτο. Επιστρέψαμε και πάλι στο παιχνίδι. 26-40. Επιμέρους 7-2 σε αυτά τα πρώτα 2,5 λεπτά που έχουμε παίξει. Θα μειώσει τώρα το επιμέρου σκορ ο Γκατζηρούλης. 26-42. Μπουρμπούλας. Λόκας. Ένα φάουλ. Το έχει κάνει ο Θεμιόπουλος, αν είδα σωστά. Λόκα στη γραμμή. Τελείωσα την πρώτη. Χάνει την δεύτερη. Αεροστάτης. Πήρε Σινιόπουλος πρώτη ποτέα. Θα σηκωθεί. Κερδίζει το φάουλο από τον Φλόκα. Ναι, ναι, πιάσε εκεί το deflection του ποτέα. Είπε και χώρο Σινιόπουλος. Και το φάουλο του Φλόκα στην συνέχεια τον φέρνει τώρα στη γραμμή. Αστοχή στην πρώτη βολή. Έχουμε αναγκαστική αλλαγή. Καθώς ο Φλόκας φαίνεται να έχει χτυπήσει. Καλά στην θέση του Σαραντόπουλος. Σινιόπουλος θα βάλει την δεύτερη. 27-43. Σινιόπουλος θα πάρει στην συνέχεια από το λάθος των γηπεδούχων. Ανεβάζει το σκόρ στο 27-45. Ούτε 2 δευτερόλεπτα δεν κύλησαν το ρολόι και πήραν 3 πόντους οι Flint Tropics. Από την πίεση του Γκατζηρούλη ο Μαρκουλής θα στοχίσει. Γράσος πέσει γρήγορα με τον Γκατζηρούλη. Θα αφήσει αυτό στον Εφθυμιόπουλο. Δεν ήρθε το καλάθι. Κυρίμης δυσκολεύεται να βρει βοήθεια. Αφήνει στον Φωτέα. Αυτός θα πάει κατά μέτωπον. Γυρίζει, αφήνει έξω. Κυρίμης πατάει γκάζι. Μπορεί να εκτελέσει σωστά μαζί στο διαροστάθης. Στην επίθεση και με αριθμητικό πλεονέκτημα τώρα η Άσπρη. Σεραφείμ Γκατζηρούλης από κοντά βρίσκει σίδερο. Και ο Μπούρμπουλας. Μένει πάνω τον κλείνει καλά ο Βασίλης Γκατζηρούλης. Και ο Γράσος τώρα. Υπάρχει φάουλ από τον Γκατζηρούλη. Αγγελάκης επιστρέφει στο παρκέ για λογαριασμό των Μπούμψα Καλάκα. Ενώ ο Τσέκερης πήρε την θέση του Γράσου για τους Flint Tropics. Αναφέρει ο Σαραντόπουλος. Μπουρμπούλας. Καρατζής θα πετάξει την μπάλα στον Μαρκουλή. Τρίποντο από τον Αγγελάκη, όχι καλό. Πέρασε ο Καρατζής. Έρχεται στην άλλη πλευρά, θα φύγει πάλι εκτός. Και κατευθείαν περνάει έτσι γρήγορα γρήγορα στους γηπεδούχους. 27-45 το σκορ, 5 και 15 πριν να ολοκληρωθεί και το τρίτο δεκάλεπτο. Σαραντόπουλος, θα γίνει το λάθος. Τέκερης, κερδίζει το φάρο τον Αγγελάκη. Αφήνει στην κόβη τη φορά. Και έχουμε έτσι το δεύτερο ομαδικό για τους γηπεδούχους. Καρατζής οργανώνει. Μπαλά έξω.
Η Αροστάφης θα επιχειρήσει το τρίποντο. Το ένιωσε, το έβαλε. 27, με συγχωρείτε, 48. Βούρβουλα στον Κυρίμη. Και αυτή πάσα του για τον Αγγελάκη. Έκανε το κόψιμο ο Κυρίμης, έπαιξε με τον Μαρκουλή. Είναι καλή προσπάθεια. Για τον Στάφης. Παίρνει το κέντρο, βρίσκει για την πάσα για τον Αφίλα, αυτό Βασίλη Κατζηρούλη. Έφτασε εδώ. Αροστάθης δεν ήταν κανείς πάνω στον Βασίλη Κατζηρούλη, ανενόχλητος. Λες και βρισκόταν σε προπόνηση, έκανε το 27-50 και έχουμε το time out για τους γηπεδούχους. Βουρβουλας δίνει συνέχεια στο μάτς. 4 λεπτά και 10 δευτερόλεπτα ακόμα. Μας απομένουν στην τρίτη περίοδο, 27-50 το σκορ. Γενικά μέχρι στιγμής οι Flint Tropics δείχνουν σαφώς καλύτερη εικόνα από τους αντιπάλους τους. Κυριαρχούν στο παρκέ. Έχουν καλύτερη επιθετική λειτουργία. Βρίσκουν λύσεις και αυτό το αποδεικνύει και το σκορ. Και η διαφορά των 23 πόντων. 33 πόντοι συνολικά που χωρίζουν τις δύο ομάδες. Αν βάλουμε και το πρώτο μάτς και τη διαφορά του πρώτου μάτς μαζί με την διαφορά του σημερινού. Βούρβουλας εκτεθεί και στις δύο βολές του. 29-50. Τζαμτζής Γατζηρούλης από τη γωνία εκτελεί γρήγορα γρήγορα. Βγάζει το όπλο του. Κάνει το 29-53. Θέλει να απαντήσει, θα το κάνει. Άμεση απάντηση με το ίδιο νόμισμα. Διαχειρός Μπούρβουλα. 32-53. Γατζηρούλης με τον Μπούρβουλα πάνω του. Πήρε ο Τζαμτζής. Έκοψε ο Τσεκέρης, γύρισε, αστόχησε μαζί στο Μπούρβουλα στο rebound. Κατεβάζει ο ίδιος. Χώρο στην περιφέρεια. Κύριο Μαρκουλής, Άντζης Θεοδόρου. Μπουρβουλας θα επιχειρήσει ακόμα ένα σούτ. Αυτή τη φορά είναι άστοχος όμως. Κατζινάκης είναι στον Κατζηρούλη. Γυρίζει κοντρά σε δύο αντιπάλους. Δεν μπορεί να ευστοχίσει. Περνάει ο Μπουρβουλας στο κέντρο. Νέο τρίποντο. Καρατζής αφήνει στο Τζαμτζή. Κατζινάκη στα δεξιά, Γκατζηρούλη στα αριστερά. Δεν μπήκε το καλάθι, Τζαμτζής είναι εκεί όμως για να διορθώσει τη φάση και να κάνει το 32-55. Μαρκουλής με το δεξί χέρι κόντρα σε δύο υψωμένα χέρια. Πάρα πολύ δύσκολο καλάθι. Κράτη και το χειροκρότημα από τους συμπαίκτες του με αυτή την δύσκολη ενέργεια. Κράτησε στον Μπούγιο ο Χατζινάκης, θα πάρει και θα εκτελέσει ακόμα ένα τρίποντο στη λίστα για τους Flint Tropics. 34-58 πλέον το σκορ. Μαρκουλής Βούρβουλας 1-35 ακόμα στην περίοδο. Η πάσα την βρήκε στον Χατζη Θεοδόρου, εκείνος έκανε βήματα όμως. Για τους Μπούμ Σακαλάκα. Για τους οποίους τώρα θα περάσει το μάτς ο Αλεφαντινός. Αντικαταστεί τον Σαραντόπουλο. Ενώ ο Σκαματζούρας πάλι σε παρτί και πάλι από την πλευρά των Flint Tropics. Θα πάρει και την παρά τώρα στα χέρια του. Σηκώνεται για δύο ο Καρατζής και το βάζει. Μπουρβουλας κάνει την περιστροφή, θα γυρίσει, το χάνει. Κύριος Σκαματζούρας. Πάσα του γρήγορα αυτό στον Τζαμτζή και πάλι Σκαματζούρας. Δεν βιάστηκαν οι Flint Tropics.
πάρει. 40 λεπτά ακόμα. Πέρασε ο Χατζη Θεοδόρου. Πάει μέχρι το τέλος. Η μπαλακυλά στο Στεφάνη καταλήγει στα χέρια του Τσέκερη. Καματζούρας πιέζεται. Πάει και ο Κούρμπουλας για βοήθεια στην άμυνα. Πήρε ο Χατζηνάκης. Τσέκερης. Στα 10 δευτερόλεπτα το ρολόι της επίθεσης. Κατεβάζει τα χέρια και κάνει το φάουλο Λεφαντινός. Φάουλ που είναι το τέταρτο για τους Μπούμψα Καλάκα. Από την άλλη φύντρο πίξε έχουν ένα φάουλ να δώσουν. Έξω πρώτη βολή. Παρέμεινε στο 34-58. Την μπάλα όπως όπως θα καταλήξει έρμο η προσπάθειά του και έτσι ολοκληρώνεται το τρίτο δεκάλεπτο με το σκορ 34-59. Υπάρχει ένα μετράει αντίστροφα και το τελευταίο δεκάλεπτο 34-59 το σκορ. Η Flint Tropics είναι με το 1,5 πόδι στην επόμενη φάση. Θα σου υπενθυμίζω πως το πρώτο παιχνίδι είχαν επικράτηση με 64-54 και έτσι θα έχουν και το πλεονέκτημα των 10 πόντων από το πρώτο παιχνίδι και η διαφορά είναι και μεγάλη τώρα στην σημερινή αναμέτρηση 34-59 παιχνίδι. Ο σκόρες Φινιόπουλος έχει κερδίσει το φάουλ νωρίς θα γίνει το πρώτο μαζικό από τους γηπεδούχους. Έφτασε μέχρι μέσα. Υπάρχει φάουλ και δύο βολές για τον παίκτη των Flint Tropics. Flint Tropics οι οποίοι τερμάτισαν πρώτοι στον τέταρτο όμιλο. Κύπελλο με δύο λίγκς με 18 νίκες και 6 ήττες συνολικά, ενώ από την άλλη την 8η θέση στον πρώτο όμιλο πήραν οι Μπούμψα Καλάκα με 10 νίκες και 13 ήττες συνολικά. 34-61 πλέον το σκορ. Κουρμπουλάς. Μαρκουλής φαίνει χέρι με χέρι στον Αλεφαντινό. Καματζούρα είναι εκεί για να κλέψει. Μάσα του δεν θα περάσει με στόχο τον Τζαντζή. Αλεφαντινός αφήνει στον Μαρκουλή. Τρέχει γρήγορα αυτός. Μετάξει την μπάλα. Στοχή. Τζαντζής με πάσα πίσω από την πλάτη. Ωραία. Αφήσει στον Σκαματζούρα. Αεροστάθης. Σαν δύο πάνω του. Τζαντζής ξέφυγε για τον Αλεφαντινό. Υπό την πίεση του Μαρκουλή θα καταφέρει να πετύχει το καλάθι για το 34-63. Μαρκουλής. Κούρμπουλας. Ωραία η πάσα του. Δεν θα την εκμεταλλευτεί ο Λάσκος. Θα την κάνει assist για το 36-63. Κοινιόπουλος. Γυρίζει, το βάζει. 36-65. Κουρμπουλάς. Έχασε ο Λάσκος αρχικά. Κράτησε στην συνέχεια, θα ξεφύγει κιόλας από τον Γιαροστάθη για να φτάσουμε στο lay-up. 38-65 το σκορ. Αεροστάθης, μπαλά στο πλάι. Φινιόπουλος, το ένα χέρι, δεν μπορεί να φέρει αποτέλεσμα. Και ο Μαρκουλής.
στον Μπούρμπουλα. Βρήκε χώρο και εκτέλεσε. 41-65. Μια κόβει τώρα το μάτι για να δει στα κορδόνια του Μαρκουλής. Και τώρα είναι όλα έτοιμα για να συνεχιστεί η αναμέτρηση. Διαλωστάτης. Πιέζεται ασφυκτικά. Κράτησαν όμως οι Φλιτρόπικς. Τσεκέρης. Σηκώνεται. Αστοχή. Μάζεψε ο Κοτέας. 4-1-2 τώρα στην επίθεση. Κοτέας ωραία θα μαζέψει. Μαρκουλής πέφτει αμέσως πάνω του Ευθυμιόπουλος. Λάσκος κοντά στη ρακέτα. Θα το χάσει. Παλεύει με τον Σκαματζούρα. Η μπάλα έχει βγει εκτός από τα χέρια του Λάσκου. Αλλαγές τώρα για τους άσπρους. Γράσος και Χατζινάκης επιστρέφουν στο παρκέ. Λαροστάθης ύψωσε. Γράσος με συγχωρείτε. Ύψωσε, δυσκόλεψε αρκετά το Σκαματζούρα και έτσι έγινε το λάθος. Μπούρμπουλα σε ένα γρήγορο τρίποντο. Θα το χάσει. Χατζινάκης μέσα μια ατομική προσπάθεια. Με ευκαιρία ο Μπούρμπουλας θα μαζέψει. Κατεβάζει το χέρι του ο Τσαντζής. Θα τον στείλει στις βολές. Βγαίνουν τώρα τα ομαδικά. Ο Μπούρμπουλας είναι στην γραμμή. Και στην πρώτη, 42-65. Βάζει και την δεύτερη, 43-65 πλέον. Χατζινάκης, Τσεκέρης, παίρνει τα βήματα ανάμεσα από δύο, θα το βάλει. 63-67, είχε δύο κορνιά κολλημένα πάνω του. Αυτό όμως δεν τον εμπόδισε να σκοράρει. Μπούρμπουλα σε μια τυφλή πάσα. Λάσκος από το ύψος των βολών. Καταλήξει μέσα η μπάλα, 45-67. Στράσος. Τσεκερίς έχει πάει τη θέση μπροστά από τον Λάσκο, θα γυρίσει με το δεξί, μέσα κι αυτό. Δεύτερο συνεχόμενο καλάθι του Τσεκερί. Φέρνει πάνω του τις τελευταίες φάσεις και φέρνει αποτέλεσμα. 45-69 πλέον. Ένα μακρινό τρίποντο από τον Κοτέα, ευστοχή. 48-69. Γράσος, τον Χατζινάκη. Τσαντζής, Τσέκερης είναι μόνος του. Τώρα πάει πάνω του ο Λάσκος. Θα τον πρόλαβε, αλλά αυτό έχει σοβαίξει τον Φλιτρόπικς. Πήρε ο Μπούρμπουλας, στη μακρινή πάσα. Με την αξιοποίησε. Γράσος. Φεύγει γρήγορα στην άλλη πλευρά, παίζει με τον Τσαντζή. Βγαίνει έξω αυτός για να πάνε σε μια οργανωμένη επίθεση. Τώρα ο Φλιτρόπικς, πάρα πολύ καλή άμυνα του Μαρκουλή. Ο Μπούρμπουλας με το ένα χέρι θα τελειώσει τη φάση για το 50-69. Στις 19 φωτιές νιώνει τώρα η Μπομψα Καλάκα. Ενώ μπήκαμε στο τελευταίο τετράλεπτο. Δύο παίχτες στο μαρκέ. Έχουμε μπρος πίσω όμως από τον Σκαματζούρα. Βασίλης Κατζηρούλης επιστρέφει, όπως και ο Καρατζής από τους Φλιντρόπικς. Σκαματζούρας και Τσέκερης κάθεταν στον πάγκο. Ο Μπούρμπουλας τώρα, πολύ καλή αντίδραση από τον Τζαντζή. Τα 4-8-4-8 και από την Κερκίδα. Πήρε ο Χατζινάκης, θα φτάσει μέχρι το τέλος για το 50-71. Thank you.
Μαρκουλής για 3. Τζαμτζής εκεί για το rebound. 3 και 25 ακόμα. Πάσα έφτασε στον Βασίλη Κατζηρούλη. Ψάχνει χώρο, κόβεται ψηλά αλλά υπάρχει φαουλ με το σώμα από τον Μπουρμπουλά. Είναι και το τρίτο ματικό αυτό για τους γηπεδούχους. Έξε πρώτη βολή. Κατζηρούλης βάζει την δεύτερη με το 50-72. Νέα πρόσωπα τώρα στην πεντάδα τον Μπουμτσακαλάκα, Χαραντόπουλος, Αγγελάκης, Κυρίμης και Φλόκας πέρασαν στο μάτς. Χατζη Θεοδόρου, αυτός τον Φλόκα, Χαραντόπουλος πήρε το σκριν, αυτός τον Χατζη Θεοδόρου στα 5 δευτερόλεπτα το λέει για την επίθεση. Πάλι μπαλά στον Χαραντόπουλο, ένα δευτερόλεπτο δεν προλάβανε να εκτελέσουν. Σε μείνει μπαλά στα χέρια και έμεινε έτσι για το 50-72. Καρατζής. Λογατιένει μπροστά τον Γράσο. Έτσι ανακόπτει την πάσα. Στα 4 αφήνει στον Τζαμτζή για 2 πόντους στο κόμος. Κυρίμης για τον Αγγελάκη, για να ξανά αφήνει για τον Κυρίμη. Ήταν πάρα πολύ δύσκολο να υποδεχτεί αυτή την πάσα ο παίκτης των γηπεδούχων. Πλησιάζουμε σιγά σιγά στο τελευταίο τηλεπτό της αναμέτρησης. Τρόπιξ. Θα πάρουν και τη σημερινή νίκη. Θα κάνουν στο 2-2 στα μάτς κόντρα στους Μπουμτσακαλάκα. Και μαζί με το εισιτήριο για τους καλύτερους 16 Development League θα πάρουν και το εισιτήριο για την Development League στην επόμενη σεζόν. Θα εξασφαλίσουν την άνοδο απόψε, όπως και κάθε ομάδα η οποία θα περάσει στο Top 16 της Development League. Τρόπιξ, οι οποίοι μέχρι στιγμής διανύουν μια πάρα πολύ καλή σεζόν, πως πιο εξελιγμένη, σαφώς πιο βελτιωμένη από πέρσι. Έχουν έρθει φέτος για μεγάλα πράγματα. Στόχοι σίγουρα είναι μεγάλη για τους Τρόπιξ. Από την άλλη Μπουμτσακαλάκα δεν θα τα καταφέρει να συνεχίσει. Ωστόσο ποτέ δεν θα πρέπει να τα παρατήσει, είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα, το γνωρίζουμε όλοι. Μπορεί η πορεία τους να σταματάει απόψε, όμως πρέπει να κρατήσουν τα θετικά από την φετινή σεζόν και να προσπαθήσουν να βελτιώσουν τα αρνητικά εν ώψη της επόμενης σεζόν αλλά και του καλοκαιρινού, αν βρεθούν και στο Summer League. Καρατζής αστοχή στην πρώτη βολή, παραμένει στο 50-72. Βάζει την δεύτερη για το 50-73. Τελευταίο λεπτό και επίσημα. Χατζη Θεοδόρου. Γελάκι στην κορυφή, αφήνει στον Κυρίμη. Σαραντόπουλος είναι μόνος του, πήρε να ανέχουν το τρίποντο. Δεν το έβαλε, 40 δευτερόλεπτα ακόμα, τελευταία στιγμή στην αναμέτρηση. Ήξονε για τον Τζαμτζή, ο Γράσος. Πήγαμε να είχαμε ένα highlight εδώ. Δεν μας έκανε το χατήρι μπαλά. Τζαμτζής κρατάει, αφήνει τώρα στον Κατζηρούλη. Αυτός θα σηκώσει για 3, το χάνει και ρίμει στο rebound. 23 δευτερόλεπτα. Πήρε ο Χατζη Θεοδόρου. Θα πάρει το τρίποντο, θα στοχίσει και έτσι φτάνουμε προς το φινάλε.
με τους Sweet Tropics να παίρνουν την νίκη, να επικρατούν 50-73 και να εξασφαλίζουν την άνοδο του Development League αλλά και το εισιτήριό τους για τις καλύτερες 16 ομάδες της Development 2 League.